Έχει καμιά ταινία να χαλαρώσουμε? Η αγαπημένη μου, τέλεια! Απόκρυψη. Ναι. What's your favorite scary movie? Έλα, δεν σ' ακούω. Χάνετε το σήμα. Μίλα ελληνικά καλέ. Ποια είναι η αγαπημένη σου τρομακτική ταινία? Καμία. Πολύ ανώμαλη σε μένα. Άντε πάλι. Τι? Θα παίξουμε ένα παιχνίδι. Παιχνίδι. Ναι, λοιπόν, θέλω να παίξουμε ένα παιχνίδι. Να σου πω, είσαι έξω από το σπίτι μου αυτή τη στιγμή, έτσι δεν είναι? Ναι. Ωραία, μόνο που δεν θα παίξουμε 2 άτομα, θα παίξουμε 3. Περίμενε μισό λεπτό. Έξω. Ναι, αστυνομία. Ένα τρελό ανώμαλο είναι έξω από το σπίτι μου. Ευκαλεί τον 17 σε γλυφάδα. Ευχαριστώ. Να δούμε τώρα τι παιχνίδι θα παίξει. Ωχ, η μπάτσι ρε.